Γεια χαρά! Ονομάζομαι Γιάννης Καμαριανάκης, ασχολούμαι με το υποβρύχιο ψάρεμα, την αυτόνομη κατάδυση και είμαι και εκπαιδευτής ελεύθερης κατάδυσης. Στο βίντεο αυτό θα δούμε τον καταδυτικό φακό D06 1600 Lumen της εταιρείας X-Star. Ο φακός έρχεται σε ένα χάρτινο κουτάκι, μέσα στο οποίο βρίσκουμε οδηγίες χρήσης και πληροφορίες για το φορτιστή και το φακό. Βρίσκουμε τον φακό, ο οποίος είναι τοποθετημένος σε μία θήκη και μέσα σε αυτό εδώ πέρα το κουτάκι βρίσκουμε την μπαταρία του φακού, η οποία είναι μια X-Star 18X50, τον φορτιστή, ο οποίος είναι ο MC1+, το καλώδιο USB του φορτιστή και ένα κορδόνι για να βάλουμε το φακό στο χέρι μας, έναν ακόμη μαγνητικό διακόπτη και δύο ανταλλακτικά O-ring. Όλα αυτά είναι τοποθετημένα σε αυτή τη χάρτινη συσκευασία, στην οποία μπορούμε να διαβάσουμε ότι ο συγκεκριμένος φακός, ο D06 1600, αναφέρεται στα lumen του. 1600 lumen λοιπόν είναι η μέγιστη φωτεινότητα του φακού όταν αυτός ο διακόπτης είναι στο τέρμα, ενώ όταν ο διακόπτης είναι στο άλλο άκρο μπορεί να μας δώσει το minimum των 10 lumen. Αντίστοιχα, η ώρα που μπορεί να μείνει αναμένος ο φακός με την μπαταρία αυτήν, τη 18X50, είναι 1,5 ώρα στο maximum της απόδοσης, στα 1600 lumen, ενώ στο minimum της απόδοσης μπορεί να μείνει μέχρι και 75 ώρες αναμένος. Άλλες πληροφορίες που διαβάζουμε είναι ότι έχει δέσμη η οποία φτάνει τα 430 μέτρα, έχει προστασία πτώσης από το ύψος 1,5 μέτρου, ζυγίζει 185 γραμμάρια, 185,5, προφανώς χωρίς την μπαταρία, έτσι όπως είναι τώρα, και έχει αδιαβροχοποίηση IPX8. Άλλες πληροφορίες που διαβάζουμε στο μπροστινό μέρος είναι το λαμπάκι, το οποίο είναι το Cree XHP35D4 LED. Μας σημειώνει εδώ πέρα ότι η χρήση του φακού μπορεί να γίνει μόνο με το ένα χέρι, γιατί ακριβώς έχει μόνο έναν διακόπτη, ο οποίος είναι σειρώμενος, και αυτή είναι η βασική διαφορά αυτού του φακού από τους άλλους φακούς της εταιρείας. Ακόμα εδώ μας λέει ότι το σώμα του φακού έχει διπλό dual layer body, διπλά τυχώματα δηλαδή, και low standby current. Αυτό, αν καταλαβαίνω καλά, είναι ότι σε κατάσταση που ο φακός δεν χρησιμοποιείται, το κύκλωμα που δημιουργείται είναι τέτοιο που δεν μας τρώει την μπαταρία. Αυτά είναι λοιπόν τα χαρακτηριστικά του φακού. Ένας ελαφρύς φακός, όπως είπαμε, 186 γραμμάρια, μαζί με την μπαταρία η οποία ζυγίζει άλλα 50 γραμμάρια, 48. Είναι ένας ελαφρύς φακός, ο οποίος, όπως βλέπετε, μπαίνει εύκολα στο χέρι, είναι δηλαδή της κατηγορίας παλάμης, και ο οποίος με το σειρώμενο διακόπτη γίνεται κατευθείαν, όπως σημειώνει και στην συσκευασία, ιδανικός για ψάρεμα. Να βάλουμε και την μπαταρία μέσα, να δούμε πόσο δυνατή είναι η δέσμη του. Αυτό που βλέπω την ώρα που τον ανάβω είναι ότι ενώ πατάω το διακόπτη στο maximum, το φως έχει μια προοδευτικότητα. Δηλαδή, εγώ μπορεί να το δίνω κατευθείαν όλο, αυτός όμως δεν μου δίνει όλο το φως κατευθείαν. Κοιτάξτε, θα το ξανανάψω, θα το βάλω κατευθείαν στη μεγάλη σκάλα. Βλέπετε ότι αυτός ακόμα δίνει. Συγκεντρωτική δέσμη έχει δηλαδή αυτό που θέλουμε στο ψάρεμα, αλλά μας δίνει και μια περιφερειακή δέσμη και με τον ίδιο τρόπο κλείνει. Είπαμε ότι ξεκινάει από πολύ χαμηλά, βλέπετε, αυτό είναι μάλλον το minimum, και σιγά σιγά ανάβει πιο δυνατά. Αρκετά προοδευτικός, μικρός φακός, ο οποίος μου δίνει την αίσθηση πολύ καλής ποιότητας κατασκευής, έχει ωραίο βάψιμο. Εντύπωση κάνει ότι το ανταλλακτικό
Ο ανταλλακτικός διακόπτης που έχει μέσα είναι άλλο χρώμα. Να πούμε ότι αυτοί οι μαγνητικοί διακόπτες, ακριβώς επειδή έχουν ένα μαγνητάκι εσωτερικά, ώστε να ανάβουν και να κλείνουν, χωρίς να έχουν επαφή δηλαδή, αυτό το μαγνητάκι έχει την τάση να οξυδώνεται πάρα πολύ εύκολα, με αποτέλεσμα να χαλάει γρήγορα όσο κάνουμε χρήση εντός της θάλασσας. Μία λύση γι' αυτό είναι να το λιπαίνουμε πολύ συχνά. Μια άλλη λύση είναι ότι θα χρειαστούμε ένα ανταλλακτικό αργά ή γρήγορα, οπότε μας παρέχει ήδη ένα. Αντίστοιχα μας παρέχει και ένα set O-ring, ακριβώς γιατί μετά από καιρό θα χρειαστούν να αλλάχτούν τα O-ring, τα οποία τα βλέπουμε εδώ, τα οποία και αυτά έχουν αρκετή λίπανση, με κάποιο γράσο σιλικόνης, φαντάζομαι, το οποίο βελτιώνει τη στεγανοποίηση του φακού. Ο φακός, όπως σημειώνει και στο φυλάδιο, είναι αδιάβροχος μέχρι τα 100 μέτρα. Αυτές είναι οι προδιαγραφές του. Το ίδιο γράφει εδώ αγγλικά και κινέζικα. Ενώ στο φυλάδιο του φορτιστή μας σημειώνει και ελληνικά και μας λέει ποιες μπαταρίες μπορεί να φορτίσει αυτός ο φορτιστής. Βλέπουμε εδώ στην κεφαλή έχει την πλέτη σιλικόνη, η οποία είναι προστατευτικό για το φακό, για να μην χτυπιέται. Εδώ περνάμε το κορδονάκι που έχει, μια τρυπούλα στην οποία θα περάσουμε το κορδονάκι, το οποίο δεν περνάει και πανεύκολα. Θα περάσει όμως. Πού θα πάει? Πέρασε λοιπόν το κορδονάκι, το οποίο κορδονάκι το γυρνάμε για να κάνουμε εδώ έναν κόμπο και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε στο χέρι μας ή πιο ψηλά στο μπράτσο ή να το κρεμάσουμε στη σημαδούρα. Γενικά είναι ένας τρόπος να έχουμε μια σχετική ασφάλεια για να μην χάσουμε το φακό υποβρυχίως. Ωραίος φακός. Να κάνουμε μια σύγκριση με αυτόν το φακό, ο οποίος είναι ένας φακός που είχαμε παρουσιάσει σε παλιότερο βίντεο. Είναι ο D26, σαφώς μεγαλύτερος και μεγαλύτερη μπαταρία, περισσότερα λούμεν, αυτός έχει 2.500 λούμεν. Ας κάνουμε μια σύγκριση στο φως του. Βλέπετε, έχει διαφορά τα 2.500 λούμεν με τα 1600, βλέπουμε τη διαφορά τους. Ωστόσο, αυτός ο φακός και με το διακόπτη που διαθέτει, δεν θα το χαρακτήριζα ένα φακό πρακτικό για ψαροντούφεκο. Είναι πιο κοντά σε αυτό που θα λέγαμε ένας πιο καθαρόαιμος φακός αυτόνομης κατάδυσης. Ενώ ο D06 είναι ένας φακός τον οποίον θα χρησιμοποιήσουμε στο ψάρεμά μας. Να πούμε ότι η τιμή λιανικής για το 2023 του D06 είναι 128 ευρώ. Είναι ένας σχετικά ακριβός φακός, ο οποίος ωστόσο έχει ποιότητα κατασκευής, ίσως την κορυφαία ποιότητα κατασκευής που βρίσκεται στην αγορά αυτή τη στιγμή. Αυτός λοιπόν είναι ο D06, ένας καταδυτικός φακός με στόχευση, ας το πούμε, στο υποβρύχιο ψάρεμα, βασικά λόγω του διακόπτη του, ο οποίος είναι σειρώμενος και μπορεί να τον λειτουργήσουμε με το ένα μόνο χέρι, λόγω του μικρού του μεγέθους, το οποίο θα μας διευκολύνει να τον χρησιμοποιήσουμε στο ψάρεμα και λόγω της συγκεντρωτικής δέσμης που διαθέτει και της αρκετά καλής δύναμης που έχει. Η μπαταρία του 18650 θα μας δώσει 1,5 ώρα στο maximum της απόδοσης, το οποίο νομίζω είναι αρκετό για ένα συνολικό ψάρεμα, ακόμα κι αν χρησιμοποιούμε όλη την ώρα το φακό. Περιλαμβάνει τα παρελκόμενα που θέλουμε για να φορτίσουμε την μπαταρία, εκτός από την πρίζα του τοίχου, έχουμε δηλαδή κατευθείαν το καλώδιο του USB και μέσα έχουμε και ένα ανταλλακτικό διακόπτη και δύο ανταλλακτικά O-ring. Όλα αυτά μέσα στο κουτάκι, το χάρτινο κουτάκι βέβαια, το οποίο όμως είναι θεωρώ πρακτικό, θα μπει δηλαδή ο φακός μέσα εδώ να τον κρατήσουμε αποθηκευμένο. Μια τεχνική που χρησιμοποιώ για να κρατήσω το φακό περισσότερο φορτισμένο
όταν δεν τον χρησιμοποιώ είναι να στρίβω λίγο το σώμα με την κεφαλή ώστε να σταματάω το κύκλωμα και με αυτόν τον τρόπο δεν αδειάζει η μπαταρία. Βέβαια να πούμε ότι όπως γράφει και εδώ πέρα στο κουτί, ο φακός αυτός έχει σύστημα χαμηλού stand-by, ας το πούμε, δηλαδή δεν θα χαλάει ρεύμα όταν βρίσκεται στο stand-by. Μια συμπληρωματική πληροφορία ότι εκτός από τα 1600 λούμεν που σημειώνει ότι είναι ο φακός, μας δίνει και μία ακόμα κλίμακα στα κεριά και μας σημειώνει ότι έχει περίπου 46.000 κεριά. Είναι δηλαδή η δύναμη του φακού. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να είστε καλά!